Έρχεται η πλήρωση της ευτυχίας μου. Επιτέλους θα ζήσω όπως ήθελα πάντα. Είμαι σερ πλέον. Και τρελός ότι πλέον. Όχι, να δώσω κάτι σχετικά με την κληρονομιά, το πιο σωστά. Ψωμία νομίζω ότι είναι παγιά. Από αυτό εδώ στη γωνία το παραδοσιακό χώρο. Ναι. Αυτός σου κάνει 10 χρόνια ψωμί. Είναι μπλε τώρα. Ποιος είναι, παιδάκι μου? Δοκιμάζω τραγούδια. Ναι, αλλά δοκιμάζει και τα νεύρα μου. Και κάποιος να αντιδράσει, ή τρελό θα τον θεωρήσουν, ή τρομοκράτη. Ο άφωνος πάντα βασίλευε και θα βασιλεύει. Τι επίπεδο. Μα έλα το Σωτήρι μου, χαλάρωσε λίγο. Θα χαλαρώσω το αν θέλω εγώ. Να βάλεις κάτι πιο ευπρεπές. Κοινωνικό στάτους 0. Συμπεριφορά λαχαναγοράς, λυπάμαι. Καλά, δεν θυλάθησε η τάξη σου. Απλά νομίζω ότι ενδιαφερόσουν. Τι περιλαμβάνει το μενού, για πείτε μου. Χαίρετο ημέρας με σολομό, μάστακο μακαρονάδα και φιλέτο ξεφύρα. Έχετε να μου προτείνετε κάτι? Αυτό που σας είπα. Ναι, αλλά μπορώ να έχω και μια δεύτερη γνώμη. Βεβαίως. Έλατε αύριο. Τώρα πάμε να φάμε την περιουσία ενός ελαφρώ μυαλού. Έλα μαζί μου. Παραλαμβάνω εγώ. Έλα. Δοκίμαζε να προσευχηθείς. Τι είναι? Να ζητήσεις κάτι ωφέλη μου για σένα. Σε ποιον? Δεν έχει σήμα. Φοβάζει εταιρείες. Γεια. Σαν το καπώνα τηλέφωνο. Καλή. Ωμενά. Τι έγινε? Δεν είναι κανείς εδώ. Κάτω εδώ. Κάτω εδώ να μιλήσω. Ρε, τι γίνεται εδώ? Τι χάλια είναι αυτά, ε? Πού να πάω, εδώ καλά είναι. Γεια σου! Έχω την εποπτεία του χώρου και το στρατηγικό πλεονέκτημα. Αλλά θα χρειαστώ τη βοήθειά σου. Το πώς που είναι, ε? Εδώ! Θέλω εσύ μένεις σε παραθαλάσσια περιοχή, δεν ξέρεις πολύ. Γιατί εσύ που μένεις στο αεροδρόμιο, ξέρεις να πετάς? Δεν θέλω να έχεις στο σκοτάδι. Πληρώνω και θέλω να με ενημερώνεις αμέσως. Δεν κοιτάζει. Ο χρόνος είναι κρίμα και εγώ δεν έχω χρόνο για χάσιμο. Δεν έχει και ίντερνετ. Δεν βλέπω τις επαφές μου. Οι συνθήκες κράτησης είναι απαράδεκτες. Θα διαμαρτυρηθώ. Θα σας στείλω στα κάτεργα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Καταγγείλω, δεν είναι κατάσταση αυτή.
κρατάω και δίνω αμέσως πίσω. Δυστυχώς όλα ατυχήματα είχε. Του συνέβαιναν απίστευτα πράγματα. Κουτάλι μου το φέρε στον κορμό να τον φάω. Θέλεις να το φας με κουτάλι ή θέλεις να το φας καπέλο. Και βέβαια με ενοχλείς. Κάθε στιγμή στο μπαλκόνι με την άλλη. Πήγαινε σπίτι της να τα πείτε. Τσοκαρίες.